αυτό που είπες πριν. Να πω. Για τα παιδιά. Έχεις παιδιά. Πιο δυνατά. Έχεις παιδιά. Έχεις μια. Καθάρισέ τα. Σκοτώσέ τα. Φράκτα. Υπάρχουν πολλοί τρόποι για να εξετάσεις το παιδί σου. Θέλετε αθόρυβα. Μην σας παίρνει είδωση κανείς. Ρούπι. Αυτή νομίζω θα ήταν η καλύτερη λύση. Μπορείτε απλώς εκεί που τρώει το μακαρόνι του π.χ. να του πέσει το μακαρόνι κάτω, να έχετε το πυρούνι ανάποδα και να τρυπηθεί. Ένας εύκολος τρόπος για να ξεντώσετε το παιδί σας. Λοιπόν, άλλος τρόπος. Όταν κοιμάται, το φτιάχνετε λέτε στο γάλα στο πιπερό του. Ειδικά όταν σας λέει πολλά ήλαμα σου μαμά, Μανούλα. Κουνάτε μέσα το φάρμακο στο πιπερό. Όχι εκεί το μωρό σε ένα λεπτό. Και το μωράκι σας κοιμάται μια για πάντα. Αυτό είναι διαβολικό. Καβλή λύση. Παναγία μου. Αυτό να το χτυπάτε, αυτό να σας φωνάζει, αυτό να χτυπιέστε, αυτό να πέφτει κάτω να κοπανιέτε, αυτό να σας βρίζει κάθε μέρα, να σας λέει βλακίες, να σας ζαλίζει, να σας απαιτεί. Κάντε το ένα, κάντε το άλλο, δεν μου φτάνει, είστε λίγοι. Θέλω το ένα, θέλω το άλλο, έχω αρχίσει να τα χάνω, λέει η μάνα. Λοιπόν, γι' αυτό κανονίστε την πορεία σας. Ντριν, πατρίνο σκυλί του Σάκη. Αλλά αυτή δεν θα σας τη συνιστούσα. Δεν θα πάτε φυλακή. Αυτά είχα να πω με πολύ αγάπη. Γεια σας.